χτυπήσεις. Ωραία. Δεν θέλω χαμόγελα, θέλω βάρος. Έρχεσαι για σεξ. Θα πηδήξεις. Απόψε πηδάς. Μπες στο πετσί. Μπες. Αυτός είσαι. Νιώσε κι άλλο. Εντάξει. Πάμε. Με το 3-2-1 που λέω κάνεις 1-2-3 βήματα κουδούνι και το χτυπάς. 3-2-1. Έφυγες. Πολύ ωραίο το βήμα. Κατ. Έλα σκηνοθέτα. Έκανες πολύ το βάδισμα. Ήταν σύντομο αλλά ήταν σημαντικό. Αυτό. Το κουδούνι μου το χτύπησες σαν ασφαλιστής. Τι είναι αυτό. Είπαμε έχεις έρθει για να γαμίσεις. Θα γαμίσεις και τα κουδούνια. Έτσι μπράβο. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Θέλω να πεις στο πετσί. Είσαι ο γαμιάς. Βολεύεις όλες τις ράγες. Καταλαβαίνεις. Έτσι. Θα του πετάξεις τα μάτια έξω. Να μην ξαναδουλέψεις. Το σημείο G, πάμε. Έχουν ανάψει τα βίντεο, περτώ να σου πω. Πάμε. 3, 2, 1. Έτσι. Έτσι, μάλια μου, έτσι. Με το Μεσιανό πάμε. Κοίτα το όνομα. Έτσι. Τι αυτό Όχι ρε. έτσι. Τι αυτό ρε. Με το Μεσιανό. Παιδί μου, δεν πειράζει διαφημιστικά φυλάδια. Έτσι. Έλα πάλι σαν δεινόσαυρο. Παιδιά, κάνει πολύ μεσαρές, μπορεί να συγκεντρωθεί ο καλλιτέχνης. Έλα. 3, 2, 1. Μη σε χτυπήσει εδώ, εσύ τώρα, εδώ είναι το θηροτηλέφωνο. Θέλω να το πιάσεις όλο υπονοούμενο ότι πιάνεις, ξέρεις. Αυτό το τζιμπούκι που σου λείπει. Κοίτα πώς σε κοιτάζει, κοίτα πώς σε κοιτάζει. Θηροτηλέφωνο πιάνεις. Έλα, σε αγαπάω. Θέλω να το πιάσεις. Ναι, ποιος είναι, πάμε. 3, 2, 1. Ναι, ποιος είναι? Σε καλό δρόμο. Είστε σε καλό δρόμο. Μην φύγεις μετά. Ο Τσιμπρίλο δαμικός. Σου βγήκε λίγο Κάτμαν. Λίγο την ορθοφωνία. Ο Τσιμπρί, βγάλε το. Θα το βρει. Λίγο από ύφος είσαι τέλειος. Την καθαρότητα. Πες πάλι ποιος είναι για να δεις το μοντάζ. 3, 2, 1, το έχεις. Ναι, ποιος είναι? Ω, δυνατό. Όχι, μην το ξεπετάς στον τρίτο. Βιάζεται. Όχι, μην πια. Παιδί μου, το χισέ, το ύφος το κρατάμε. Όχι, κανονικά στον τρίτο. Μα τον θέλει πολύ, δεν μπορεί να το επιστρέψει. Εδώ βλέπεις. 6 μήνες. Ο άνθρωπος είναι υποθητός. Πώς θα γίνει. Ρε, έκατσε εκεί. Λοιπόν, το κρατάμε στο τρίτο. Αυτό. Είναι αυτό. Ο Βασίλης. Το μελαγχολικό.